με την Άννα την Αμανατίδου. Πολλές κοπέλες όταν βγήκανε, η Διονύδου, η Μικαέλα, είπανε ότι δεν περίμεναν ότι θα βγει η νικήτρια, ήθελα να βγει η Ευελίνα. Εντάξει, είναι άποψή τους. Εγώ δεν στεναχωρήθηκα με αυτό που άκουσα. Φαντάζομαι το έχεις ακούσει και εσύ και έχεις δει κάποια αποσπάσματα. Δεν μπορεί να μην έχεις δει το σημείο. Ναι, το έχω δει. Δεν πειράζει. Θα μου βγήκα εγώ νικήτρια, εντάξει. Δεν έχω αλλάξει γενικά σαν Ειρήνη. Αυτά που ακούω και με ενδιαφέρουν, δηλαδή πώς να σου το εξηγήσω, δεν απασχολεί το τι πιστεύουν για μένα. Εντάξει, είναι άποψή τους. Εγώ έχω τα τυπικά με τα κορίτσια ως εκεί. Τώρα εγώ είμαι νικήτρια, ας το δεχτούν. Πώς σου φαίνεται που η Μέγκη έκανε φωτογράφηση, ρε παιδί μου, πριν από την νικήτρια? Έκανε φωτογράφηση εξώφυλλο για το Downtown. Εμένα δεν με ενόχλησε προσωπικά. Εντάξει, δουλειά της είναι, αλλά νομίζω ήταν και στο συμβόλαιο να μην κάνει κάποια παίκτρια πριν την νικήτρια. Εντάξει, δεν με επηρεάζει. Θα κάνω κι εγώ το εξώφυλλο τώρα όπου να είναι. Έχουν γραφτεί κάποια δημοσίευμα τελευταίο καιρό που σε έχουν στεναχωρήσει, φαντάζομαι. Λένε το όνομά σου, τέλος πάντων, για ένα βίντεο έχει κινηθεί νομικά, έχει απευθυνθεί στη δικαιοσύνη. Πώς είναι όλο αυτό για σένα, γιατί φαντάζομαι ότι δεν είναι ευχάριστο για μια κοπέλα να γράφονται αυτά. Όπως είπες και εσύ, το έχω αναφέρει σε δικηγόρους. Δεν είμαι εγώ, εννοείται, και είναι όλα αυτά ψέματα. Η αλήθεια είναι πως τις δύο πρώτες μέρες ήμουν λίγο ψυχολογικά κάτω, αλλά πήρα τα πάνω μου. Είπα, δεν θα το αφήσω αυτό. Εξάλλου δεν είναι το δημοσίευμα, είναι. Τι να πω, ψευδές. Και είμαι πολύ καλά τώρα. Πάρα πολύ καλά και δεν το σκεφτόμαι καθόλου. Όταν είδες το όνομά σου, πώς αντέδρασες? Φαντάζομαι είναι σοκ. Η αλήθεια είναι ότι έκλαψα, αλλά λέω όχι, δεν θα το κάνεις αυτό στον εαυτό σου. Πάρ' τα πάνω σου, γιατί δεν είσαι εσύ καταρχάς. Και λέω, αφού δεν είμαι εγώ, δεν θα κάτσω να στεναχωριέμαι. Οπότε πήρα τα πάνω μου, πήρα τους δικηγόρους τηλέφωνο και το κανονίζουν. Και το έκανες κατευθείαν εσύ, δηλαδή την πρώτη μέρα το κινήθηκες. Ναι, την πρώτη μέρα που το είδα. Οι φίλοι σου έστελαν μηνύματα και σε ρώταγαν, Ειρήνη, τι είναι αυτό? Με ρώταγαν, εννοείται με πέραν τηλέφωνο, αλλά ξέναν ότι δεν είσαι εσύ. Τι... το λέω κουλό όλο αυτό, αλλά εντάξει, το ξεπέρασα και όλα καλά θα πάνε. Στεναχωρήθηκαν οι δικοί σου, τι σου είπαν γι' αυτό? Εντάξει, στεναχωρήθηκαν βασικά. Στεναχωρήθηκαν όχι μόνο για μένα και για τον άνθρωπο που το ανέβασε. Φαντάστε λίγο να ήταν η αδερφή του ή η κόρη του, του Σταμάτη του Χίου που το ανέβασε. Θα ήταν πολύ άσχημο όλο αυτό. Πιστεύεις ότι αυτό έγινε για κάποιο λόγο, επειδή βγήκε η νικήτρια να σου κάνουν κακό? Κάποιος ήθελε να σου κάνει κακό. Λογικό, εντάξει, είμαι νικήτρια, κέρδισα τον τίτλο και λογικά όλοι έρχονται πάνω μου και θέλουν να το μειώσουν αυτό, να με ρίξουν. Αλλά δεν θα τα καταφέρουν. Ειρήνη μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, Νάκη. Ευχαριστώ κι εγώ. Εντάξει, πέρασε η κοπέλα, τη ήρθε η δημοσιότητα πολύ ξαφνικά και απότομα. Ναι, τη ήρθε. Ήταν ένα μάθημα αυτό. Μπράβο, τώρα που είμαι στη δημοσιότητα, κάποιοι θα τα χτυπήσουν. Εγώ λοιπόν αυτό που ήξερα, Μαρινός, καρκίνο. Φίλε, τι κάνεις? Φιλαράκια.